Καλημέρα από το χιονοδρομικό κέντρο Βόρας Καϊμαξαλάν. Μόλις φτάσαμε, είναι πρωί ακόμα, ο κόσμος αρχίζει και καταφτάνει σιγά σιγά. Δρόμος καθαρός χωρίς αλυσίδες, η μέρα είναι καταπληκτική και προβλέπεται ένα καταπληκτικό τριήμερο. Καταρχάς, να ευχαριστήσω πάλι για άλλη μια φορά για την επίσκεψή σας, για τη στήριξη που μας κάνετε όλα αυτά τα χρόνια, τόσο σε εμάς όσο και στα υπόλοιπα χιονοδρομικά της Ελλάδας. Για άλλη μια χρονιά, είχαμε την ευτυχία να έχουμε αρκετά καλή χιονόπτωση λίγο πριν τις γιορτές. Και ηλιοφάνεια καθ' όλη την περίοδο την εορταστική των 15 ημερών. Έτσι, αυτό έφερε μεγάλη επισκεψιμότητα και σε χιονοδρόμους και σε φίλους που θέλουν να απολαύσουν κάποιες ωραίες μέρες στο χιόνι και σε ένα βουνό. Και αυτό μεταφράστηκε σε 30% αύξηση εισιτηρίων και γύρω 40% στον τζίρο των αναψυκτηρίων και του σαλέ. Πρώτη φορά έρχεστε κάνει Μαξαλάν? Όχι, έχουμε ξανάρθει παλιότερα. Κάνετε σκι από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι, θα κάνουμε. Ρούχισμα. Θα κάνετε. Θα κάνουμε, ναι. Και τα παιδάκια σας? Μεγάλος μόνο, ναι. Είναι από τα, θεωρώ, από τα καλύτερα τρίμερα που θα έχουμε. Ήδη περάσαμε μια εβδομάδα, ένα τρίμερο δυνατό με πολύ μεγάλη ένταση ανέμων, θελώδες ανέμους. Και τώρα το τρίμερό μας προμηνύεται να είναι καταπληκτικό. Και προσκαλούμε τον κόσμο να ανέβει στα χιονοδρομικά και όχι μόνο στο δικό μας, σε όλων των συναδέλφων. Όσο πηγαίνει ο κόσμος στα χιονοδρομικά, θα κάνει κύκλους και θα περνάει και από εμάς. Πολύ ωραία, είναι. Πολύ ωραία. Ήρθατε για καφετάκι? Θα πάμε για καφετάκι. Θα δούμε και θα κάνουμε και τίποτα σήμερα. Θα κάνετε σκι? Μάλλον. Μάθημα ή... Μάθημα. Και εγώ το ίδιο. Τι θερμοκρασία παίζει αυτή τη στιγμή? Περίπου γύρω στις μείον 7. Έναν ήπιο άνεμο, γύρω στα 15 χιλιόμετρα με 20. Οι συνθήκες είναι καλές για το Καϊμαξαλάν. Εντάξει, το κρύο είναι ξηρό εδώ πέρα, δεν είναι διαφορετικό από ό,τι κάτω. Από ό,τι καταλαβαίνετε δεν έχει. Εδώ το πρόβλημα είναι το μεγάλο αέρας, συνήθως. Αλλά σήμερα και χθες μου είχε ιδανικές συνθήκες. Ειδικά χθες ήταν ιδανικές συνθήκες. Τέλεια μέρα. Ξεκινάμε εδώ με τα παιδιά, οι οποίοι φαίνονται καλοί μαθητές. Έτσι, Άννα. Για μένα το μπράβο. Λεπτό. Και ξεκινάμε, θα δείτε την πρόοδο τους τώρα σε 10 λεπτά. Σε πόση ώρα θα τους έχεις έτοιμους? Μέσα στο μισάωρο θα είναι έτοιμοι. Έλα, σε πιάνω. Πρόσε. Τέλειο. Πάμε λίγο. Θα σπίσω λίγο. Τι συμβουλεύετε τους χιονοδρόμους? Τίποτα. Καλό εξοπλισμό, καλή προετοιμασία. Σίγουρα πριν ξεκινήσουν να κάνουν ένα ζέσταμα και καλή φυσική κατάσταση πάντοτε, έτσι. Αυτό είναι το βασικότερο από όλα. Περισσότεροι έρχονται απροετοίμαστοι να δοκιμάσουν και όχι να μάθουν. Καλά είναι όσοι αποφασίσουν να μάθουν. Όπως είδατε, εκεί ο δρόμος είναι πεντακάθαρος, κατάμαυρος, δεν απαιτεί πουθενά αλυσίδες. Συνεχίζονται οι προσφορές μας στα οικογενειακά εισιτήρια, υπάρχει έκπτωση 30% από τρίτο παιδί και πάνω 1 ευρώ. Και οι τιμές μας, να σημειώσω, Νίκο, το ξέρεις και εσύ, ότι είναι για έκτη χρονιά ίδιες. Δεν υπάρχει καμία μεταβολή. 15 ευρώ τα Σαββατοκύριακα και 10 για τα εκπτωτικά. Καθημερινά 9 με 3 και τα Σαββατοκύριακα 9 με 4. Εδώ πρώτη φορά, σαν διακοπές. Σας αρέσει το χιονοδρομικό? Ωραίο φαίνεται. Τώρα ήρθαμε, θα το απολαύσουμε. Τώρα μόλις ήρθατε πρώτη φορά. Μόλις τώρα, ναι. Πού μένετε? Είμαστε από Ναύπλιο και μένουμε στα Λουτρά Πόζαρ. Σας αρέσουν τα Λουτρά? Ωραία, πολύ ωραία. Κάνατε Λουτρά? Όχι, αύριο το πρωί. Εμάς η περίοδος των εκδηλώσεων ξεκινάει τώρα μετά τις γιορτές. Δεν θέλουμε να συμπέφτουμε με τις εκδηλώσεις που γίνονται στην τοπική κοινωνία για την περίοδο των Χριστουγέννων. Και προγραμματίζουμε κάποιες εκδηλώσεις με εταιρείες αυτοκινήτων, με επώνυμους DJs μέσα στο Φλεβάρι και σιγά σιγά όσο οδεύουμε προς τις απόκριες. Θα προσπαθούμε για το καλύτερο. Βρήκατε για την κατάλληλη ημέρα σήμερα, Νίκο, ε! Χρόνια πολλά και εμάς στο Καλλιέργειο. Πολλά και καλά χρόνια, μην κρύψετε. Πάρτε. Για να πάρουμε. Ευχαριστούμε πολύ και το χρόνο με υγεία. Νίκο. Ευχαριστούμε πολύ και ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά στον διευθυντή του χιονοδρομικού, τον Βίρο Παναγιωτόπουλο. Να μας έρθει συχνά. Πολύ ο τρόπος. Ελλάδα.